Μοντελιστές συναντήθηκαν χθες στην περιοχή της Σταμάτας για να συμβάλλουν και αυτοί στην αναδάσωση της περιοχής. Εκεί ήταν και το Σταρ. Αυτοκίνητα, αεροπλάνα, ελικόπτερα και πάνω από όλα καλή διάθεση. Συγκεντρώθηκαν για να βοηθήσουν στο να ξαναζωντανέψει μια περιοχή που το καλοκαίρι δοκιμάστηκε από τις φωτιές. Και θέλαμε να δώσουμε λοιπόν ένα βροντερό μήνυμα ότι όλοι μπορούμε, βάζοντας ένα λιθαράκι, να ομορφύνουμε πάλι την περιοχή. Πάμε! Και κάναμε μια αναδάσωση, περιμετρικά τουλάχιστον της πίστας, με κάποια δεντράκια, ώστε να τα βλέπουμε σε κάποια χρόνια και να λέμε ότι τουλάχιστον κάτι κάναμε. Αλλά επειδή ως γνωστόν το τερπνών μετά το ωφελή μου, κυρίες και κύριοι, βάλτε μπροστά τις μηχανές σας. Δεν κοστίζει τίποτα και όλοι μπορούμε να το κάνουμε.